Σκέφτεστε να πουλήσετε το ακίνητό σας για να προχωρήσετε στο επόμενο συναρπαστικό κεφάλαιο της ζωής σας? Δεν είστε οι μόνοι. Υπάρχουν άπειροι λόγοι που οδηγούν στην απόφαση της πώλησης ενός ακινήτου. Αντιλαμβάνομαι την απογοήτευση που μπορεί να φέρει μια πώληση. Όταν δεν προχωρά τόσο γρήγορα όσο είχατε υπολογίσει, ή όταν οι προσφορές δεν ανταποκρίνονται στην αναμενόμενη αξία του ακινήτου σας. Γι' αυτόν τον λόγο έχουμε δημιουργήσει έναν περιεκτικό οδηγό πώλησης ακινήτου. Μέσα στον οδηγό δεν θα βρείτε απλές συμβουλές. Θα βρείτε έναν οδηγό διαδρομής για ολόκληρη τη διαδικασία της πώλησης. Πατήστε κλικ για να αποκτήσετε δωρεάν τον οδηγό πώλησης της Next Level Real Estate. Μέσα στον οδηγό θα βρείτε πληροφορίες για το πώς να προετοιμάσετε το ακίνητό σας ώστε να κάνετε μια αξέχαστη πρώτη εντύπωση. Αρχικά θα σας καθοδηγήσουμε στο πώς να τιμολογήσετε το ακίνητό σας με ακρίβεια, πώς να το προβάλλετε στο σωστό κοινό, πώς να διαχειριστείτε πολλαπλές προσφορές, αλλά και για ολόκληρη τη διαδικασία μετά το κλείσιμο. Όλα με σαφήνεια και απλότητα. Είστε έτοιμοι να προχωρήσετε στο επόμενο συναρπαστικό κεφάλαιο της ζωής σας? Πατήστε κλικ για να αποκτήσετε δωρεάν τον οδηγό πώλησης της Next Level Real Estate.